Αχ, κάτσε λίγο να δούμε εδώ. Είδα κάτι που μου άρεσε πολύ. Πάμε. Τέλεια. Γεια σας. Καλησπέρα. Μια ματιά θέλουμε να ρίξουμε. Θα αφήσουμε λίγο τα πραγματάκια. Ναι, άστα, Τέλεια. για να έχουμε ελεύθερα χέρια. Πολύ ωραία. Δες τι ωραίο παλτό και τι ωραίο χρώμα. Καλό είναι. Αχ, δες τι ωραίο δερμάτινο. Δεν έχω τέτοιο δερμάτινο. Δεν είναι τέλειο. Στενό δερμάτινο. Ξέρω εγώ, χάσει 4-5 κιλάκια και έλα να το βάλεις. Δες πουλόβερ, χρώμα. Δεν μου ταιριάζει πολύ. Με τα τζινάκια μου. Αυτό ναι, είναι τέλειο. Αλήθεια, επιτέλους. Ναι, αλλά όχι για σένα. Είσαι ξανθιά, ρε κορίτσι μου, σαν ξεπλημένη θα είσαι. Χίλια συγγνώμη. Παρακαλώ. Αχ, ψυχή μου, ναι. Ναι. Έγινε, έρχομαι σε λίγο. Πεπούλα μου, χίλια συγγνώμη, πρέπει να φύγω. Δεν πειράζει, κορίτσι μου, δεν πειράζει. Τέλεια. Ευχαριστώ. Γεια. Θέλω πακέτο, ό,τι είδε. Αχ, τι γλυκιά, θα της τα κάνετε δώρο. Όχι καλέ. Απλά αν τα έπαιρνε η φίλη μου, δεν θα είχε το νούμερό μου.